Το Τεχνικό Γραφείο Σπύρος Καραβάς αποτελεί μια καταξιωμένη παρουσία στο χώρο των τεχνικών υπηρεσιών από το 2003. Το γραφείο στελεχώνεται από μια ομάδα έμπειρων μηχανικών και συνεργατών που διαθέτουν την τεχνογνωσία και εργοταξιακή εμπειρία να υλοποιούν κάθε έργο με επαγγελματισμό και συνέπεια. Το γραφείο προσφέρει επίσης μια σειρά από συμπληρωματικές υπηρεσίες, οι οποίες καλύπτουν τις ανάγκες ιδιωτικών και δημόσιων έργων. Αυτές περιλαμβάνουν τακτοποίηση αυθαιρέτων κτισμάτων, βεβαιώσεις μηχανικού, έκδοση ενεργειακών πιστοποιητικών, τοπογραφικά διαγράμματα. Παρέχει ακόμη συμβουλευτικές υπηρεσίες που αφορούν ένα ευρύ φάσμα έργων πολιτικού μηχανικού. Οι υπηρεσίες αυτές διακρίνονται για την υπευθυνότητα και οικονομικότητα που προσφέρουν στους πελάτες.